Έλα εδώ καλύτερα να έχουμε λίγο χώρο. Θες και εκεί κάτω. Όχι, να γυρίσει, όχι πιο κάτω για να μας δουν και για πότε το μήνυμα θα το προσφέρει. Πώς θα το έχω τις μάτες. Θα σου πω, περίμενα να βρούμε λίγο το φως. Ναι. Και θα σε φτιάξω εγώ. Πες μου αν είναι δυνατόν. Μου έχει κάνει ο Πρίτα. Να είναι σβούτα. Σπουτάντα να γίνει όλα. Θα πάω λίγο για πίσω. Μη μετακινείσαι μόνο, μην έχεις πέρα. Απλά με ρίχνεις απανωτές με την αργή. Ναι. Φύγα. Από έτσι μιλάω. Μια έτσι. Τι. Για τα γάνα, Έτσι. Ψηλά λίγο το, έτσι το δόρυ, έτσι μπράβο. Εκεί. Μισό λεπτό. Ωραίος, εκεί, έτσι. Αγριάδα. Πες και εδώ. Έλα πιο εδώ. Ναι, για τις σκιές. Μόνο μπορεί να καίγονται τώρα. Ας πω λίγο. Έλα. Γιατί... Πρέπει να καίγονται λιγάκι. Κάτσε να μην δώσω. Για δώσω εκεί. Ορθία πάνω ή έτσι. Σε κάνω τώρα, παίρνει το σπαθί κοντά εδώ στο, κοντά στο πρόσωπο. Έτσι. Εδώ έτσι. Έτσι, μισό λεπτό. Είμαστε καλά εκεί. Όχι, έτσι, τι να κλείσει. Έτσι. Εντάξει, μην πας πολύ πλάγια, γιατί του δίνει σκιά. Εκεί κοντά εδώ, εδώ σε μένα, εκεί. Σε μένα, εκεί. Σε μένα, εκεί. Κακό. Εκεί. Αποκολούθαμε κιόλας. Ναι. Θα σε κάνω, θα φαίνεται λίγο η γωνία εδώ το κόλπο. Λοιπόν, και θέλω τώρα, δίπλα από εδώ έτσι, αυτό είναι το βλέμμα, Έτσι. εκεί, θέλω φάτσα εδώ. Να μην είναι καθόλου σκιά. Το μαχαίρι. Το μαχαίρι, βάλ' το πολύ κοντά στο... Εδώ έτσι. Στο στήλος πιο χαμηλά λίγο. Εκεί. Ναι. Έτσι, φαίνεται λίγο. Μην το βάζεις κοντά στο λαιμό γιατί δεν δείχνει καλά. Α, έτσι. Έτσι, εκεί. Λοιπόν, είναι εκεί πέρα. Εκεί, θέλω ακριβώς από πίσω. Εδώ. Να μην έχει σκιά καθόλου. Γιατί... Κοίτα γιατί έχω έρθει κοντά μόνο, μήπως έπρεπε να κατεβάσει διάφορα. Να χαμηλώσω εγώ λίγο. Έχω πέσει στους μεγαλύτερους. Έχεις πέσει μαστόρις τώρα. Ξέρεις πως με λέει ο Παπαβασιλείου ο Γρηγόρης. Ο ρίμπο του φακού λέει. Έτσι. Γάλλο, ο ρίμπο του φακού. Ο Γιωβάνι του φακού θα έπρεπε να λέει. Εκεί, μπράβο, ωραίος. Εκεί, κοίταξε ευθείαση, αγέροχα, εκεί, έτσι, μπράβο. Ωραίος. Κάνε και μια κίνηση έτσι λίγο πιο ταϊλίδικη. Τσαπικαλίδικη. Πήγαμε. Έτσι, μπράβο, έτσι. Πάμε. Εκεί. Τους πάμε όλους. Και βγάλετε μάνα. Τετράδα. Ασύλληπτη, στο λέω τετράδα. Τι λέμε. Πώς τα σκέφτηκε αυτό. Φοβερός. Τι μυαλό είναι αυτό. Πώς τα φτιάχνεις. Κάτσε να ρίσκεσαι συνέντευξη. Έχουμε λίγο. Έλα, πάμε. Έλα γίγαντας είσαι. Ίσχυσε λίγο την περικεφαλή γιατί σε κρύβεται. Ισχύωσε. Να στέκαψω τώρα. Ίσως ότι δεν το βλέπει. Περιμένε να δούμε. Πιο ανοιχτά λίγο τα χέρια θα ήταν καλύτερο. Τα ηλίθικα, θέλω να εντάξει, τα ηλίθικα. Μες στο φακό αυτό κάτω. Εδώ έτσι. Στο φακό. Κάνε μου στο φακό κοντά. Χέρια κοντά εδώ, έτσι εδώ. Έτσι, εκεί, αυτό, εκεί, έτσι, μπράβο, αυτό. Είναι βάζελο και πάντα νεφάς. Εκεί, έτσι, μπράβο. Ωραίος.
Βάζελη, τελειώσατε. Μισό λεπτό, και ένα ποθέτο. Βέβαια, μπράβο. Δεν ξαναγίνονται αυτά. Είσαι... Λίγο περίμενε γιατί φαίνεται. Πάνω στο μάτι. Γύρνα λίγο εδώ. Εγώ πάντως και τις σκιές. Έτσι θέλω να φαίνεται και λίγο το σχήμα εκεί. Έτσι, το μαχαίρι. Το μαχαίρι άστο θέλω θέλω μόνο το πορτρέτο, το κεφάλι σου μόνο. Εκεί, έλα λίγο ευθεία προς εμένα. Έτσι πάνω στην αρχή αυτή. Περίμενα, θα κλείσω λίγο. Λοιπόν, και βγάλε μου λίγο τώρα. Έτσι λίγο. Και κράτησε στο χέρι. Καλύτερα εδώ. Κράτησε στο χέρι. Έτσι, πώς την κρατάς. Όσο πάω λίγο πλάκια τώρα. Κοντά εδώ, έτσι εκεί. Σου βάζει μια φάση τώρα ωραία να κοιτάει και προς τα κάτω λίγο. Να είναι και στο έτσι. Θέλω. Το καλό θα έρθει. Μπράβο, εκεί, αυτό θέλω, Τάκη. Όσο και με λίγο να φαίνεται μόνο. Ωραία, οπότε χαμηλά φωτίζω. Έτσι, εκεί. Είμαι κοντά σου για τις σκιές. Για κοίτα λίγο. Έτσι, μπράβο, εκεί είσαι, ωραίος είσαι. Αυτό είναι το πιο ωραίο, λοιπόν. Έλα λίγο πιο πίσω και γύρνα. Έτσι, γιατί έχει πλέον ουρανό πίσω, πολύ ωραίο. Εκεί, λοιπόν, γύρνα το κεφάλι προς τα δω, έτσι, αυτό, έτσι. Εκεί, περίπου. Το μαχαίρι. Το μαχαίρι έτσι. Τι. Ναι. Και θέλω να κοιτάζεις ευθεία, εδώ. Έτσι, εκεί αυτό, εκεί, μπράβο. Το πιάσες. Γάτος είσαι. Δεν έχεις σκιά στα μάτια. Θέλω όμως αυστηρό ύφος. Έτσι, αυτός είναι ο αλέφαντος. Δεν είσαι ο χατζάρας, ο αλέφαντος είσαι. Έλα, πάμε. Εκεί. Ωραίος. Τελειώσαμε. Λεβέντης είσαι. Είναι αυτό. Πάμε να κάνω μια παρέα. Στέφανε, βοήθεια! Τι μου έκανε, ρε πρίκα. Δεν υπάρχει. Αν έτσι λίγο, είσαι καλά, έμεσα στα